Μεγάλη ευρωπαϊκή νίκη, κούραση, φάνηκε λίγο αυτό και στο παιχνίδι και βέβαια και συναισθηματικά φορτισμένη ημέρα. Γιατί είχαμε και το μνημόσυνο για τα Ατέμπη, για τους 6 οπαδούς που έχασαν τη ζωή τους το 1999. Και βεβαίως στο γήπεδο έγιναν κατάθεση λουλουδιών, στεφάνων, ενός λεπτού σιγή. Είχαμε πράγματα τα οποία βεβαίως όσο να είναι επηρεάζουν κάπως τον ψυχισμό. Και βεβαίως αφιέρωσαν και τη νίκη μετά το τέλος του αγώνα εκεί οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Ο Απόλλωνας δεν έχει νίκη. Με καινούριο προπονητή το Γιάννη Ματζουράκη. Δεν έχει βαθμό. Δεν έχει, ναι, τι, βαθμό δεν έχει, τίποτα δεν έχει. Και βλέπουμε εδώ πέρα την είσοδο των ομάδων, γεμάτη τούμπα. Και είσοδος μαζί με κάποια παιδιά με ειδικές ανάγκες. Και εδώ είναι αυτό που λέγαμε. Τρομερή η ιστορία αυτή του 1999. Ακριβώς. 4 Οκτωβρίου, ξημερώματα, γυρίζοντας, ήταν ο σύνδεσμος Κορδελιού, αν θυμάμαι καλά, των οπαδών του ΠΑΟΚ. Ακριβώς. Και το Πούλμαν ξετράπη της πορείας, 6 παιδιά από 17 χρονών έως 23. Και ήταν πέντε αγόρια, ένα κορίτσι. Και ήταν πανό με τα ονόματα στο γήπεδο. Συγκλονιστικές στιγμές αυτές. Μετά από ένα παιχνίδι με το Παναθηναϊκό 1-1 τότε. Ακριβώς. Πάντως η πρώτη καλή στιγμή, ίσως και από αυτό το μούδιασμα, είναι για τον Απόλλωνα με τον Τριάδη. Εδώ βλέπουμε τον Πασχαλάκη, ο οποίος απέκρουσε. Κλήθηκε και στην Εθνική, έτσι. Ακριβώς. Ήρθανε και σαν το Νέσος Λίκ. Και τον γκολ εδώ, αυτή την κομπίνα, από αυτό το κόρνερ. Θα δούμε και πάλι τον Μπέλκα να βρίσκει τον Μαουρίσιο εκεί αφύλακτος. Θα κάνει το σουτ. Ο Χουάντερσον φωνάζει για τον Βαρέλα. Δεν υπάρχει βέβαια κανένα θέμα, γιατί καλυπτόταν από παίχτες. Νέα προσπάθεια. Εδώ ο Ζαμπά βρίσκει τον Μπίσεσβαρ. Εκεί όμως ο Τζανετόπουλος θα βρεθεί στην πορεία της μπάλας περισσότερο και θα διώξει. Στο δεύτερο ημίχρονο, αυτό ήταν το πρώτο ημίχρονο, αρκετά μουδιασμένο, αρκετά κακό θα μπορούσαμε να πούμε. Ο Ζαμπά κάνει αυτή την ατομική προσπάθεια, το διαγώνιο σου, την μπάλα περνάει έξω από τα δοκάρια του Κουάντερσον. Ο Ζαμπά, ο οποίος έκανε εξαιρετική εμφάνιση με την Μπάτε Μπορίσοφ την Πέμπτη. Αυτή είναι η προσπάθεια του Βαρέλα, ο οποίος κάνει το σουτ, είχε μείνει μπροστά, έγινε το σουτ, την μπάλα out. Μάτζιος, δεύτερο δοκάρι. Από καλή θέση, κακή κεφαλιά για τον σεντερφόρ του Απόλλωνα. Και εδώ, Σικαμπάλα, μπαίνει στην Τούμπα μετά το 2006. Χειροκροτείται και χειροκροτείται, αποθεώνεται από τον κόσμο. 12 χρόνια. 12 χρόνια, ναι. Από το 2006 είχε να μπει σε αυτό το γήπεδο. Εδώ βλέπουμε μια κεφαλιά του Βαρέλα έξω. Υπάρχει και μια φάση, θα μας την πει και ο Παναγιώτης Βαρούχας αργότερα, το τι έγινε εκεί. Νέα καλή στιγμή με τον Μάτζιο και πάλι, κεφαλιά από καλή θέση αλλά ήταν αδύναμη, και στο 90 έρχεται ο Κρέσπο από άλλο κόρνερ του Πέλκα να πιάσει την κεφαλιά. Εδώ μόνος του, αφύλακτος, η μπάλα βρίσκει και στον Γκαρός, η μπάλα καταλήγει στο βάθος εστίας του Χουάντερσον. Έτσι έχουμε αυτό το 2-0 για τον ΠΑΟΚ, επαγγελματική νίκη, μια νίκη βεβαίως ήταν καλύτερη ομάδα στο γήπεδο. Ο Απόλλων έδειξε κάποια πράγματα.